πως είστε? Σήμερα σας έχω σούπερ μάρκετ haul και κέρι. Πήγα στην αγαπημένη μου φίλη Μαρία Δεμερτζίδου που έχει το κατάστημα Sell & Cuddles Δύσης 19. Λοιπόν, για να δούμε. Πήρα με βανίλια. Πω, τέλειο. Με κολοκύθα. Και με καραμέλα. Θεϊκό, τέλειο. Αχ, να το φας σου έρχεται. Και όπως σας έλεγα στο προηγούμενο βιντεάκι, έχουμε και σούπερ μάρκετ haul, το πρώτο για μένα. Λοιπόν, πήρα πένες, τις αγαπώ. Πήρα για τον άντρα μου noodles, τρελαίνεται. Ζάχαρη άχνη. Κανελόνια, έρχεται μια συνταγή, παρεούλα, τέλεια. Μακαρόνι κοφτό, ζάχαρη, σιμιδάλι ψηλό, ήταν έτσι ένα μεγάλο σούπερ μάρκετ εδώ. Αυτό τι είναι, σαν το τριβελάκι, γάλα συμπυκνωμένο νουνού, νησεστέ, που το πασπαλίζω έτσι όταν ανοίγω φύλλο για την πίτα, ή άμα θέλουμε να δέσουμε μία σάλτσα. Σπαγγέτι νούμερο 6, γιατί αρέσει πάρα πολύ στον άντρα μου. Διώχνουμε την πρώτη σακούλα, η δεύτερη. Λεμονάδα, ηλιέλαιο, έχουμε γάλα, ρύζι γλασέ, κρεμμύδια. Τα έχω βάλει όλα μπροστά μου, δεν έχω χώρο. Έχουμε 1, 2, 3, 4. Ελπίζω να σας άρεσε. Σας φιλώ φιλάκια. Ρεούλα μου, να μην ξεχάσω να σας πω, αν σας αρέσει το κανάλι, πατήστε like στο βίντεο και σε κάθε βίντεο και μια εγγραφούλα έτσι ώστε να μεγαλώσει η παρέα μας. Τα φιλιά μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα και για τη στήριξή.